μαστούρα θρησκεία. Μαζέλα, η ιστορία σου είναι αυτή. Μόνο πουτσα από IG. Θα σας γαμίσουμε αρχίδια με όπλα και σπαθιά. Θα σας στρίξουμε καλά. Γαμίσια και ρουκέτες από τη σκεπαστή. Η αικάρα θα γαμά πολύ δυνατά. Φωτιά θα πάρουν όλοι οι μπάτσοι οι γαμιόλες. Και εσείς οι αβικαριόλες. Ξέρεις τι σημαίνει θύρα 21 λαλητία. Θα βγάλουν όλους τους τρελούς και θα γαμίσουν πολλούς. Έτσι γαμάει η αικάρα. Ρε πουστάρα, ρε πουστάρα, ρε πουστάρα. Αικάρα, μαστούρα, θρησκεία. Να σέλα, η ιστορία σου είναι αυτή. Μόνο πουτσα από IG. Θα σας γαμίσουμε αρχίδια με όπλα και σπαθιά. Θα σας δείξουμε καλά. Γαμίσια και ρουκέτες από τις από IG. Θα σας γαμίσουμε αρχίδια με όπλα και σπαθιά. Θα σας δείξουμε καλά. Γαμίσια και ρουκέτες από τη σκεπαστή. Η αικάρα θα γαμά πολύ δυνατά. Φωτιά θα πάρουν όλοι οι μπάτσοι οι γαμιόλες. Και εσείς γαμεκαριόλες. Ξέρεις τι σημαίνει θύρα 21 λαλητία. Θα βγάλουν όλους τους τρελούς και θα γαμίσουν πολλούς. Έτσι γαμάει η αικάρα. Ρε πουστάρα, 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 πουστάρα. Έτσι γαμά, έτσι γαμάει η αικάρα. Ρε πουστάρα, πουστάρα, πουστάρα. Έτσι γαμάει η αικάρα. Ρε πουστάρα, πουστάρα, πουστάρα. Έτσι γαμάει η αικάρα. Ρε πουστάρα, ρε πουστάρα. Έτσι γαμούνες, καριόλες, καριόλες. Ξέρεις τι σημαίνει θύρα 21.